Γράφει. Καλησπέρα σας. Είμαι η Κέτη Άγχοβη. Είμαι σκηνοθέτης της παράστασης «Τα κόκκινα φανάρια». Αυτή η παράσταση γίνεται με στόχο να πάρει την επιχορήγηση από το Υπουργείο Πολιτισμού. Οι ηθοποιοί μας. Ένας κι ένας. Είναι προσιλωμένοι απόλυτα σε αυτό που κάνουν. Ποια πρόβα και βλακίες, μωρό μου. Εγώ μόνο για σένα έχω χρόνο. Όλοι τους. Όλοι τους είναι πολύ ταλαντούχοι. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Είναι ένα κείμενο που θέλει από τον ηθοποιό μια σπιρτάδα. Πρόβα! Για ποια παράσταση? Κοροϊδεύεις? Τηγόνιες. Προς Θεού. Ανταγωνισμοί. Ούτε καν την ξέρουμε αυτή τη λέξη. Όλα είναι έτοιμα. Είμαστε σίγουροι πως όλα θα κυλήσουν καλά. No me voy a quedar, oh, sin bailar. Por más que insistas no voy a dormir, prefiero el dolor que estar junto a ti, no me voy a quedar.